Σε λίγες στιγμές θα βρεθείτε μπροστά από το σπιτάκι των μαγισσών. Απλά... Αχ, τη μυρωδιά το καλό. Καλύτερη και από άλλο κολοκύθας. Εσείς θέλετε πιο πολύ κολοκύθα ή πιο πολύ ζώα? Παλιό δείγμα. Δεν μπορώ να το μελετήσω άλλο. Τώρα θα θέλουμε... Ναι, ξέρω. Κάποιοι σκέφτεστε τώρα ότι... Όπα, πού πήγες εκεί. Όπα, παιδιά.老死人。